Very good. Εντάξει. Πώς σε λένε? Εντάξει, το λένε. Πόσο χρονών είσαι? 6. Είναι 6. Το λένε. Και μπαίνει, πού μένεις? Εκεί. Πού μένεις πάλι? Έχει χρόνο. Εκεί πάνω, στο τέτοιο. Έχεις πούτσα? Ναι, έχω. Και μένεις στον ουρανό. Ναι. Εγώ εκεί έκλαιγα. Πού έκλαιγες? Εκεί επάνω έκλαιγα. Έχεις μεγάλο ή μικρό, Λιλί? Μικρό. Α, εντάξει. Πόσο μικρό? Έτσι. Α, πολύ μικρό. Γέλα και εσύ λίγο. Μικρέ, πρόσεχε μην πες. Ήσουν να μην φοράς γουρούνια. Δεν κάνει, θα μας σκοτώσουνε. Μη πας εκεί, λύκος είναι και θα σε φάει. Είσαι γκέι? Ναι, είσαι γκέι? Ναι. Αλήθεια? Bist du schwul? Ναι. Wallah. Ήσουν να μην φοράς ήσουν να μην φοράς. Σταμάτα, αλλιώς δεν θα είμαστε εδώ φίλοι σου. Σταμάτα, μη γελάς. Ήσουν να μην φοράς ο πουφ. Ήτανε και στο πουφ. Είναι και σβούλ. Είσαι πούστη. Έλα κουλοτυπίδα. Μου γάμισες μια φορά με γη. Έλα εδώ. Άντε μαλάκα, φύγε.